Φίλες και φίλοι, γεια σας. Οι πάντες περιμένουν τις περίφημες γερμανικές εκλογές και η χοροδία Σαμαρά έχει ήδη αρχίσει να φαντάζεται λύσεις και βελτιώσεις και άλλες τέτοιες οπτασίες και να επιπηλά τα περί πρωτογενούς πλεονάσματος, που είναι βέβαια μια μεγάλη απάτη αφού έχει δημιουργηθεί με την αθέτηση των πληρωμών του ίδιου του κράτους. Η αλήθεια γενικώς βρίσκεται αλλού. Με δύο λόγια, οι φίλοι μας στο Βερολίνο ετοιμάζονται για το τελειωτικό άδειασμα της ωραίας και ηλιολούς του Ελλάδος με το τέχνασμα μιας ακόμης δανειοδότησης χωρίς περικοπή του τεραστίου εθνικού χρέους, δηλαδή όπως το λέμε εμείς στα ελληνικά haircut, πράγμα το οποίο θα οδηγήσει με μαθηματική ακρίβεια στην εθνική χρεοκοπία με βούλα και τις εξώδιες ευχές της Εκκλησίας μας. Και βέβαια η Μέρκελ και ο Σόιμπλε δεν θέλουν να ακούσουν και τη γενναία περικοπή του αβαστάκτου χρέους των 300 και βάλε δις, γιατί αυτό θα σημάνει την επιτέλους σοβαρή επιβάρυνση της γερμανικής κυβέρνησης με τους καρπούς της διεφθαρμένης και εθνοκτόνου πολιτικής που εξασκεί προς ολόκληρο τον Ευρωπαϊκό Νότο. Να το λοιπόν άλλο ένα δάνειο με τα ανάλογα μέτρα αυτοκτονίας της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας, δηλαδή περικοπές μισθών, συντάξεων, ταφόπετρα για την ήδη μηθανή ιδιωτική οικονομία, καταστροφή της ακίνητης περιουσίας και περαιτέρω ένταση της γερμανικής κατοχής. Η χοροδία Σαμαρά πρέπει να καταλάβει επιτέλους ότι η Ελλάδα δεν χρειάζεται πια δανεικά, αλλά ένα καινούριο ξεκίνημα που πολλοί το έχουν αποκαλέσει το νέο σχέδιο Μάρσαλ. Τα περιθώρια για δάνεια δεν υπήρχαν ούτε το 2010, αλλά ας είναι καλά ο άλλος χοροδός της εθνικής καταστροφής με το όνομα ΓΑΠ. Δεν έχω ψευδαισθήσεις σχετικά με την νυν παραπέουσα κυβέρνηση της Ελλάδος. Ήδη τα συμβούλια της και τα διαβούλια της εξετάζουν πώς θα τεμαχίσουν περισσότερο το ήδη κατατεμαχισμένο κορμί της Ελλάδας για να ικανοποιήσουν τις ανθρωποφάγες ορέξεις των φίλων και εταίρων μας να μην βασκαθούν, αντί να συσκέπτονται φιλότιμα για τις κινήσεις της εθνικής διάσωσης, και γι' αυτό δεν μπορούν να απαιτούν ούτε την υποστήριξή μας, ούτε πολύ περισσότερο τη λύπηση. Τα ελληνικά μίντια μας πρίζουν καθημερινά με τα στοιχήματα. Εδώ στοίχημα, εκεί στοίχημα. Το στοίχημα της διάσωσης, το στοίχημα της κυβέρνησης, το στοίχημα της εισαγγελίας. Στοιχήματα επί στοιχημάτων στη χώρα του στοιχήματος. Να το λοιπόν το άλλο στοίχημα. Αυτό του Σεπτεμβρίου και όχι του Σεπτέμβρη, που θα καθορίσει ποιος ζει και ποιος πεθαίνει. Για μια ακόμα φορά με τις υγείες μας. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Γεια σας.